Ελληνίδες και Έλληνες, η μεγάλη προδοσία της Μακεδονίας μας και ολόκληρου του ελληνικού έθνους είναι πρώτον πυλών. Ο εφιάλτης προχωρά στις πλάτες του Λεωνίδα με παραβίαση κάθε έννοιας του συντάγματος και του δημοκρατικού πολιτεύματος, με παραβίαση της θέλησης του κυρίαρχου ελληνικού λαού. Προσπαθούν να νομιμοποιήσουν τους φετεριστές του ελληνικού εδάφους, τους πλαστογράφους της ελληνικής ιστορίας. Οι συνταγματικές δίθεν αλλαγές ψηφίστηκαν στη Βουλή των Σκοπίων και έρχεται η ώρα της Βουλής των Ελλήνων. Πριν από 100 χρόνια, όταν κάποιοι άλλοι παρέδιδαν τη Μακεδονία μας και τα οχυρά ρούπελ στους Βούλγαρους και στον γερμανικό στρατό, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Ελευθέριος Βενιζέλος και η επαναστατική Τριανδρία έφτιαξαν την κυβέρνηση Εθνικής Αμήνης για να σώσουν τη Μακεδονία μας. Σήμερα που τα πράγματα δεν έχουν φτάσει ως εκεί, επιβάλλεται λοιπόν η δημιουργία κοινοβουλευτικής ομάδας Εθνικής Αμήνης. Το υποίδρυση Μακεδονικό Κόμμα του Ελληνισμού καλεί αυτή τη στιγμή, στο όνομα της Ελλάδας και ενώπιον ολόκληρου του ελληνισμού και της ιστορίας, τους βουλευτές όλων των κομμάτων να εγκαταλείψουν τα συνένοχα κόμματα της σύνθετης ονομασίας και να ενωθούν μαζί μας, κρατώντας την έδρα τους για ζωτικούς εθνικούς λόγους. Να ενωθούν μαζί μας και να συγκροτήσουν κοινοβουλευτική ομάδα Εθνικής Αμήνης με σκοπό να μην περάσει η ψήφιση της Συμφωνίας των Πρεσπών μέσα στην Ελληνική Βουλή. Βουλευτές από όλα τα κόμματα που ακόμη μέσα στην ψυχή τους έχουν κλεισμένη την Ελλάδα, είναι η στιγμή να αποδείξουν ότι είναι Έλληνες, ότι βάζουν την Ελλάδα πάνω από τα κόμματά τους, ότι βάζουν τη Μακεδονία του Μεγάλου Αλεξάνδρου και των Μακεδονομάχων, του Παύλου Μελά και του Γερμανού Καραβαγγέλη, του Καπετάν Κότα και του Καπετάν Άγρα πιο ψηλά απ' όλα, πάνω από χρώματα και κόμματα. Το κάλεσμα μας αυτό για τη συγκρότηση μείζωνος κοινοβουλευτικής ομάδας Εθνικής Αμήνης για τη διάσωση της Μακεδονίας απευθύνεται και στον Πάνο Καμένο και όλους τους βουλευτές των ανεξάρτητων Ελλήνων, τους οποίους καλούμε και αυτοί να συμμετέχουν, ρίχνοντας εδώ και τώρα την κυβέρνηση, επανορθώνοντας έτσι το τεράστιο σφάλμα τους. Ανοίγουμε την αγκαλιά μας για όλους και είναι η ώρα για να μετρηθούν όλοι οι Έλληνες. Η συγκρότηση κοινοβουλευτικής ομάδας Εθνικής Αμήνης για τη διάσωση της Μακεδονίας θα συγκεντρώσει και θα ελκύσει μια τεράστια μάζα του ελληνικού λαού, συγκροτώντας ένα νέο μεγάλο πόλο εξουσίας, μια νέα πανελλήνια αυτοδυναμία για την οριστική απαλλαγή της Ελλάδας από τα συνένοχα κόμματα και τον παλαιοκομματισμό. Μακεδονικό Κόμμα, ελάτε μαζί μας. Η μεγάλη άνοιξη του ελληνισμού έρχεται.